Παιδιά, θα σας πω ένα ανέκδοτο. Λοιπόν, είναι ένας βοσκός και γύριζε τα ζώα του, φυσικό ήτανε, και πήγε στο καφενείο και όλοι μιλούσαν για σκύλους. Και χτυπάει το χέρι στο τραπέζι και λέει: όποιος ξαναμιλήσει για σκύλους, θα του κόψω τα ποδάρια. Λοιπόν, λέει, εμένα ο σκύλος μου μιλεί. Και παίρνει τηλέφωνο το σκύλο του, ο σκύλος το σηκώνει και λέει: γεια σου, είσαι καλά? Και κάνει ο σκύλος: γαβ, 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 γαβ. Η γυναίκα μου, γαβ, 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 πού είναι? Στο σαλόνι, γαβ. Στην κουζίνα, γαβ. Στην τραπεζαρία, γαβ. Και λέει: στο μπάνιο, γαβ. Στην κρεβατοκάμαρα, γαβ, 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 γαβ. Με ποιον με ποιον είναι? Με το γείτονα, γαβ. Με τον αδελφό της, γαβ. Με το κουμπάρο, γαβ, γαβ, γαβ. Και τι κάνουν?